Στις αρχές του 20ου αιώνα, ο Γερμανός φυσικός Max Planck εισήγαγε την ιδέα της εκβατικής θεωρίας. Το 1900, προσπαθώντας να εξηγήσει την ακτινοβολία του μέλανος σώματος, πρότεινε ότι η ενέργεια εκπέμπεται και απορροφάται σε διακριτά ποσά, τα οποία ονόμασε κβάντα. Αυτή η ιδέα ήταν ριζοσπαστική, καθώς αντέβαινε στην κυρίαρχη θεωρία της συνεχούς κατανομής της ενέργειας. Το 1905, ο Albert Einstein ανέπτυξε περαιτέρω την ιδέα του Planck, προτείνοντας ότι το φως αποτελείται από σωματίδια, τα φωτόνια και όχι μόνο από κύματα. Αυτό εξήγησε το φωτοηλεκτρικό φαινόμενο, το οποίο δεν μπορούσε να ερμηνευτεί με τις κλασικές θεωρίες. Η θεωρία του Einstein έθεσε τα θεμέλια για την κβαντική μηχανική και του χάρισε το βραβείο Νόμπελ το 1921. Το 1913, ο Δανός φυσικός Niels Bohr πρότεινε το μοντέλο του ατόμου του, βασιζόμενο στις ιδέες του Planck και του Einstein. Το μοντέλο του Bohr περιγράφει τα ηλεκτρόνια ως κινούμενα σε καθορισμένες τροχές γύρω από τον πυρήνα του ατόμου, με την ενέργειά τους να αλλάζει μόνο όταν μεταπηδούν από μια τροχιά σε άλλη. Αυτή η θεωρία βοήθησε την κατανόηση της δομής του ατόμου και των φασμάτων εκπομπής. Το 1927, ο Γερμανός φυσικός Werner Heisenberg εισήγαγε την αρχή της απροσδιοριστίας, η οποία αναφέρει ότι είναι αδύνατο να γνωρίζουμε ταυτόχρονα με απόλυτη ακρίβεια τη θέση και την ορμή ενός σωματιδίου. Αυτή η αρχή ήταν μια από τις πιο επαναστατικές στην κβαντική μηχανική, καθώς αμφισβήτησε την κλασική ιδέα του ντετερμινισμού.